What the fuck is Där är inga this? riktiga hus. Så där ser inte huset faktiskt. What are these houses? De är What the hell? mycket högre. Σαν να είναι 100 χρόνια πίσω. Εδώ ήταν ωραίο όμως, να το στάτσιος. Αυτό εδώ πέρα είναι εκκλησία. Εκεί ρε, These εκεί, houses are κοίταξε, pretty εκεί. good, Α, but από εδώ, ναι. some are not so good. Like Καλή αρχιτεκτονική. Πώς καταφέρανε να πείσουν τον κόσμο να πιστεύουν σε αυτές τις εκκλησίες. Δεν θα ήταν πολλά λεπτά. this one's pretty nice. And now the 100 years old houses. Εγώ να όρος και θα τα κάνω όρος Jag vill på στην εκκλησία henne. της απατεώνας. Kolla, vad äcklig huvudstad. Ah, gud, fint va? Den är jätteful. Τάσκο, τι είναι το τάσκο, έχετε απόψη? Ναι, είναι σαν το κούπια αυτά. Α, έτσι. Våra husen, de är så små. Och där ska inte riktiga hus vara. Det ser inte ut som riktiga hus. School. Ένα καλοκαίρι. 33 βαθμούς έχει έξω. Ναι, ναι, ναι. Κανονικό καλοκαίρι.